Εγώ την Κρήτη την αγαπώ ιδιαίτερα. Έχω έρθει πάρα πολλές φορές. Οι περισσότερες ήταν Χανιά και λίγες στο Ηράκλειο. Στο Ρέθυμνο δεν έτυχε να έρθω ποτέ. Είχα ακούσει όμως τα καλύτερα. Κάθε φορά που έφτανα από την Κρήτη έλεγα η επόμενη φορά θα είναι στο Ρέθυμνο. Δεν μπορούσα να φανταστώ ότι θα ερχόμουν τελικά στο Ρέθυμνο για αυτό το λόγο. Παρ' όλα αυτά, ερχόμενοι εδώ, βλέποντάς σας, που είστε τόσο ζεστοί, τόσο αληθινοί, δεν μπορώ παρά να αισθανθώ όμορφα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση και για τη φιλοξενία. 19 μήνες μετά, παρά τον πόνο και την κούραση που επίμονα μας επιβάλλεται, παραμένουμε ακλόνητοι στις θέσεις και το στόχο μας. Σταθεροί και με εμπιστοσύνη σε πείσμα του κακού. Σίγουρα δεν θα ξαναγκαλιάσουμε τα παιδιά μας, το γνωρίζουμε. Ωστόσο η παραίτηση απουσιάζει ολότελα από κάθε σκέψη ή κίνησή μας. Ζούμε με την εσωτερική δύναμη, με τη λογική αντίδραση που κάθε μάνα, κάθε γονιός αναπτύσσει αισθικτωδώς όταν κινδυνεύει το παιδί του. Συνήθως προλαμβάνει, σώζει το παιδί. Εμείς δεν έχουμε αυτή την πολυτέλεια. Το παιδί δεν υπάρχει. Αυτός ο αγώνας που δίνουμε για τη δικαίωση των νεκρών μας είναι ό,τι μας έχει απομείνει να κάνουμε. Η όποια δικαίωση έρχεται σιγά, αλλά σταθερά. Κάθε μέρα αποκαλύψεις, κάθε μέρα ανακαλύψεις και τερατώδεις συμπτώσεις μας οδηγούν σε συμπεράσματα και βεβαιότητες. Η δίκη δεν μας απασχολεί να ξεκινήσει βιαστικά. Επιμένουμε και πιέζουμε την ανακριτική διαδικασία να ολοκληρωθεί χωρίς να αρχιοθετηθεί τίποτα από ό,τι ενέχει αποδείξεις και μαρτυρά πρόσωπα και υψηλούς ενόχους, παρά την πολύ μεγάλη αντίσταση. Και κάθε φορά που πλησιάζουμε σε μια ακόμα φρικιαστική αλήθεια, λυγίζουμε. Διότι αναβιώνουμε τη φρίκη που έζησαν τα παιδιά μας, έστω και για λίγο. Αμέσως μετά επιβιώνουμε, με μόνη σκέψη να φτάσει στο εδόλιο και ο τελευταίος υπέτειος. Μπορείτε να φανταστείτε πώς είναι να είναι η ζωή ανάμεσα σε αυτό το τερέν συναισθημάτων. Όμως όλος παραδόξος είναι και ο τρόπος που καταφέρουμε να στεκόμαστε όρθιοι. Τουλάχιστον κοντεύουμε όλο και πιο πολύ στην πηγή της αλήθειας. Αυτός είναι και ο λόγος που η κυβέρνηση βιάζεται να ξεκινήσει δίκη. Φοβούνται περισσότερες αποκαλύψεις. Δεν έχουν καταλάβει ότι αυτή τη φορά τα πράγματα δεν θα πάνε όπως τα φαντάζονται. Η αγωνία να φτάσουν στο δικαστήριο όλα τα στοιχεία και να τιμωρηθούν οι ένοχοι δεν απασχολεί μόνο τα δικά μας σπίτια. Είναι στην έγνοια όλο και περισσότερων Ελλήνων. Όλοι έχετε καταλάβει πόσο πολύ πιθανό είναι κάποια στιγμή το κακό να χτυπήσει και τη δική σας πόρτα. Δεν θα το επιτρέψουμε. Όπως έχουμε ξαναπεί, το αίμα αυτών των παιδιών είναι παραπάνω από αρκετό για να ξεβρωμίσει αυτός ο τόπος. Ακούμε καθημερινά για συμβάντα στα τρένα. Ο κόσμος συνεχίζει να τα χρησιμοποιεί, όχι από εμπιστοσύνη, από ανάγκη. Όμως δεν είναι ασφαλή. Όσο μπορείτε αποφύγετε το. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Σας κοροϊδεύουν. Και μαζί και όλους τους υπαλλήλους που κινδυνεύουν κάθε φορά και αναλαμβάνουν οι ίδιοι να σώσουν τους εαυτούς τους και τους επιβάτες μαζί στα δρομολόγια του τρόμου, της τύχης και της κλεψιάς που διανύουν τα ελληνικά τρένα. Τι ελληνικά δηλαδή? Μόνο τα χρέη είναι δικά μας. Ζούμε στη χώρα που έχουμε αναλάβει προσωπικά τον κίνδυνο μετακίνησης με κάθε μέσο, αν και δεν έχουμε κανένα λόγο στη λειτουργία τους. Ζούμε στη χώρα όπου οι υπεύθυνοι για την ασφαλή μετακίνηση των πολιτών έχουν αποποιηθεί των ευθυνών τους με την ανοχή της δικαιοσύνης. Νύχτα περνάνε νομοσχέδια που τους βολεύουν, αν και πλέον δεν κρύβονται, δεν τους νοιάζει καν. Η μόνη τους έγνοια και βιασύνη είναι να υπογραφούν οι συμβάσεις και να μοιραστεί το χρήμα. Και τα κόμματα? Ποια κόμματα? Όλα, το καθένα με τις ευθύνες που το αναλογεί, αλλά όλα έσφαλαν. Η παθογένεια στα τρένα, η παθογένεια στο κράτος δεν είναι τωρινή. Κανένας τους δεν φρόντισε και δεν εμπόδισε τα σκόπιμα λάθη. Και εμείς? Είναι απορίας άξιο πως κατάφεραν να πείσουν γενιές ολόκληρες
πως η μόνη υποχρέωση και το μόνο δικαίωμα που έχουμε είναι αυτό της ψήφου κάθε 4 χρόνια. Μετά από αυτό, ζούμε υποχρεωμένα να δεχόμαστε διαμαρτύρητα οτιδήποτε άδικο και κακό μας επιβάλλουν οι νικητές των εκλογών. Το 41% έχει αποφασίσει για τα τέμπη πως το θέμα έχει λυθεί. Τυπική διαδικασία η δίκη και θα τιμωρηθούν μία χούφτα υπάλληλοι. Το 41% είχε αποφασίσει ότι μπορεί ο κόσμος να πεθαίνει περιμένοντας το ΕΚΑΒ. Το 41% σε όποιον διαφωνήσει με την κυβέρνηση επιβάλλει τιμωρία. Το 41% δεν έχει πρόβλημα με το δικό μας χαμό, καθώς το βλέπει ως ευκαιρία για βελτίωση. Μόνο ένα διαταραγμένο ανεπαρκές άτομο μπορεί να διακρίνει ευκαιρίες για βελτίωση μέσα από θανάτους και πόνο. Ασταμάτητα λάθη, ασταμάτητα παραδείγματα ανεπάρκειας και ανικανότητας. Κανένας έλεγχος για χρήματα που διαχειρίζονται και πού αυτά καταλήγουν. Πού πήγαν όλα αυτά τα εκατομμύρια που ακούγαμε για τα τρένα, τέλος πάντων. Ποιος τα απολαμβάνει για να κοιμάται στο κρύο μάρμαρο η κόρη μου. Να μαθαίνουμε από δημοσιεύματα κυρίως του ξένου τύπου τι πραγματικά συμβαίνει στη χώρα μας. Η Ελλάδα βρίσκεται στις τελευταίες θέσεις της έγκυρης ενημέρωσης. Στις τελευταίες θέσεις όσο αφορά την ποιότητα ζωής και την οικονομική δύναμη των πολιτών. Η Ελλάδα του πολιτισμού και των επιστημών. Η Ελλάδα της θάλασσας και του πρασίνου. Η δική μας Ελλάδα. Αλλά απ' την άλλη, στις πρώτες θέσεις ως προς τη διαφθορά, τη λογοκρισία, την ακρίβεια και την ατιμωρησία. Η καμένη Ελλάδα. Στο έγκλημα των τεμπών, το οικονομικό σκάνδαλο είναι ασύλληπτο. Δεν το χωρά ανθρώπου νους. Παρ' όλα αυτά, ο δικός μας οικονομικός εισαγγελέας το αρχιοθέτησε και κανένας δεν τον έλεγξε για την ορθότητα και την νομιμότητα της πράξης του. Και γιατί άλλωστε, αφού κατά παράδοση οι υποθέσεις όπου εμπλέκονται πολιτικοί είτε αρχιοθετούνται, είτε λόγω αμφιβολιών αθωώνονται οι ένοχοι. Αυτή είναι η δικαιοσύνη που μας λένε να περιμένουμε να λειτουργήσει και για τη δική μας υπόθεση. Αν δε, συγκάλυψη σε όλα. Δεν έχει νόημα να περιμένουμε γιατριά από έναν άρρωστο θεσμό, σχεδόν πλήρως εντεταλμένο στην υπόθαλψη αδικημάτων. Ύβρις προς τους τίμιους εκπροσώπους της δικαιοσύνης, ύβρις προς τους πολίτες που καταδικάζονται σε αυτή την επώδυνη και μίζερη ζωή. Διότι η αιμονή τους με το χρήμα και τον έλεγχο είναι ακατάπαυστη, ακόρεστη. Ποτέ τα χρήματα δεν θα είναι αρκετά. Ποτέ ο αριθμός των νεκρών ικανός να τους τρομάξει, να τους φρενάρει. Δεν τους σταματά τίποτα. Μόνο εμείς. Μόνο η δική μας συλλογική φωνή. Με ψευτοαυξήσεις της ντροπής και παχιά λόγια συμβαίνουν οι μεγαλύτερες εξαπατήσεις. Έτσι πιστεύουν ότι θα συνεχίσουν να μας κρατούν σε ύπνωση. Τι έχουμε ακούσει όλο αυτόν τον καιρό? Όχι. Αυτά που υποψιάζεστε δεν είναι η αλήθεια. Η αλήθεια είναι ακραία και μακρά πιο σιχαμερή από αυτή που υποθέτετε. Εμπιστευτείτε την καθαρότητα του σκοπού μας, ότι δεν υπερβάλλουμε. Και εμείς έχουμε εκπλαγεί από το μέγεθος της ασυδοσίας και των απίθανων προστατευτικών μηχανισμών που έχουν εφεύρει για να μην αγγίζονται εντός και εκτός χώρας. Όλα όμως κάποια στιγμή θα βγουν στο φως. Όλα. Όμως έχουν πράγματι τόση δύναμη ή απλά μας έχουν πείσει ότι έχουν? Όχι. Αν είχαν από μόνοι τους τόση δύναμη, δεν θα ξόδευαν υπέρογκα ποσά σε επικοινωνιολόγους, σε κανάλια, σε ραδιόφωνα, σε έντυπα και σε τρόλς για να αποδομήσουν όποιον φοβούνται. Ξοδεύουν εκατομμύρια για να χειραγωγήσουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ώστε να κρύβουν την ντροπιαστική αλήθεια και να τα παρουσιάζουν όλα όπως βολεύει καλύτερα. Έχουν μετατρέψει τα μέσα μαζικής ενημέρωσης σε μέσα μαζικής παραπλάνησης και υποτιμούν, περιθωριοποιούν και φτωχοποιούν τους έντιμους δημοσιογράφους. Ξοδεύουν πολύ χρόνο και χρήμα, δικό μας χρήμα. Και το κάνουν χρόνια. Με την ίδια αιμονή και σταθερότητα, γιατί αν πάψουν να το κάνουν, θα καταρρεύσουν. Αναρωτιόμαστε λοιπόν, αφού είναι τόσο κοπιαστική αυτή η όλη προσπάθεια επιβολής, μήπως είναι ευκολότερο από όσο φανταζόμαστε να καταφέρουμε να λυτρωθούμε από αυτή τη μάστιγα? Μήπως αρκεί απλά και μόνο να σηκωθούμε και να ενώσουμε τη φωνή και την αγανάκτησή μας? Πρέπει να επανέλθει η εμπιστοσύνη προς το κράτος, γιατί είναι το σπίτι μας.
Η εμπιστοσύνη στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, γιατί κρατά καθαρή και σε εγρήγορση τη σκέψη μας. Η εμπιστοσύνη προς τους δικαστές, γιατί έτσι νιώθουμε ασφαλείς και ήρεμοι. Διαφορετικά η ζωή είναι όχι μόνο ανυπόφορη, αλλά και αβέβαιη. Η δίκη των τεμπών θα συμβεί σε πολλά και διαφορετικά δικαστήρια. Έχουμε δρόμο. Θα φτάσουμε έως τα πέρατα, μέχρι το τέλος. Όχι μόνοι μας, μαζί με εσάς. Ο καθένας μέσα από τη θέση του, μέσα από την εργασία του, μέσα από τις συζητήσεις με τους φίλους, με την επικοινωνία από τα παιδιά του, οφείλει να πάρει τη σωστή θέση. Να σταθεί στην καθαρή πλευρά της ιστορίας, να συμμετέχει στην προσπάθεια κάθαρσης που έχει ξεκινήσει. Η κατάσταση δεν επιδέχεται άλλη καθυστέρηση. Για κάποιους έχει ήδη τελειώσει η ζωή. Έχουμε φτάσει σε σημείο που είτε θα αναλάβουμε την ευθύνη που μας αναλογεί ή αμέτωχοι και δειλοί θα περιμένουμε το επόμενο κακό να συμβεί. Το δεύτερο δεν είναι καν επιλογή για μένα. Όχι μόνο για την ηθοπάθεια και την αδυναμία που δηλώνει, αλλά κυρίως επειδή ως μάνα μπορώ να μιλήσω μόνο την αλήθεια του αδικοχαμένου παιδιού μου. Οι γονείς έχουμε θέση ευθύνης απέναντι στα παιδιά μας και μέσα από αυτή τη θέση καλούμαστε τώρα να προστατεύσουμε τις οικογένειές μας. Δεν θα τολμήσουν να τα βάλουν με τις μάνες, με τους γονείς, θα ιτηθούν, το γνωρίζουν. Θα κάνουμε ό,τι περνά από το χέρι μας, με τη βοήθεια όλων των δυνάμεων που έχουμε για ευλογία, για να σώσουμε τα παιδιά και τη χώρα μας. Και η νεολαία μας θα μας συγχωρέσει για άλλη μια φορά και θα μείνει δίπλα μας, δίνοντάς μας μια ακόμα ευκαιρία. Θα επαναφέρουμε ότι χάσαμε. Θα αποκαλύψουμε την αλήθεια. Η αλήθεια είναι φως και όπου πέφτει φως δεν υπάρχει σαπίλα. Και ό,τι σάπιο μας περιτριγυρίζει θα περιοριστεί εκεί όπου του αξίζει να βρίσκεται. Αυτό είναι όρκος. Τέλος, θα ήθελα να προσθέσω και κάτι για να σταματήσουν επιτέλους αυτές οι σκόπιμες μικρότητες που προσπαθούν να μαυρώσουν τον αγώνα μου. Ακούω συχνά και διαβάζω ακόμη συχνότερα. Στο μάτι δεν κάηκαν άνθρωποι. Κάηκαν. Και στο μάτι και στα τέμπη και αλλού. Το δικό μου παιδί είχε τον ίδιο μαύρο και φρικτό θάνατο με τα παιδάκια και τους ανθρώπους στο μάτι. Εμένα μου έτυχαν τα τέμπη. Αλίμονο στους τυποτένιους που τολμούν να ζυγίζουν αυτόν τον ανθρώπινο πόνο. Είναι χιλιόμετρα μακριά μας. Χιλιόμετρα από οτιδήποτε ανθρώπινο ιερό πρόσωπο. Ας ζυγίσουν λοιπόν όσοι κρατάνε ζυγαριές και δίνουν και μαθήματα σωστού πένθους. Εμείς σφίγγουμε αγκαλιά τα παιδιά μας, τις φωτογραφίες τους και πάμε μπροστά.